Αλλεπάλληλα ραντεβού με την εφορία ξεκινούν τις επόμενες ημέρες και μέχρι τον προσεχή Φεβρουάριο εκατομμύρια ιδιοκτήτες ακινήτων προκειμένου να φανούν συνεπείς στις φορολογικές υποχρεώσεις. Έρχεται μέσω των λογαριασμών της ΔΕΗ, σε όσοι ιδιοκτήτες ακόμα δεν την έχουν λάβει, η τελευταία δόση του ενιαίου τέλους για το 2012. Ενώ τον επόμενο μήνα ξεκινάει η αποστολή με την πρώτη δόση του ενιαίου τέλους για το 2013, το οποίο θα είναι μειωμένο κατά 15%. Η καταβολή θα γίνει σε 5 δόσεις μέχρι τον Φεβρουάριο του 2014. Μετά από μια μακρά περίοδο παθών για τους φορολογουμένους της χώρας, φαίνεται ότι με τα νέα μέτρα έρχεται και η σταύρωση, χωρίς όμως καμία ελπίδα ανάστασης για το μέλλον. Και από τον επόμενο μήνα έρχεται και ο ΦΑΠ. Ολοκληρώνεται η αποστολή των σημειωμάτων για τον ΦΑΠ του 2010 και αρχίζει η αποστολή για τον ΦΑΠ του 2011 και του 2012. Η καταβολή εδώ πρέπει να γίνει σε 7 μηνιαίες δόσεις. Αργότερα, από το Σεπτέμβριο δηλαδή, αρχίζει η αποστολή των σημειωμάτων για τον ΦΑΠ του 2013, ο οποίος και πρέπει να καταβληθεί σε 4 μηνιαίες δόσεις. Οι αλλεπάλληλες φορολογικές επιβαρύνσεις έχουν νεκρώσει την αγορά ακινήτων. Αυτή τη στιγμή χιλιάδες διαμερίσματα είναι απόλυτα, πολλά από τα οποία είναι καινούργια. Η υπερφορολόγηση ακίνητης περιουσίας οδηγεί με μαθηματική ακρίβεια σε νέκρωση της αγοράς, ενώ παράλληλα οδηγεί σε οικονομικό αδιέξοδο χιλιάδες ιδιοκτήτες. Οι επιβαρύνσεις δεν σταματούν εδώ, καθώς στον ενιαίο φόρο ακινήτων εξετάζεται να υπάρχει και τέλος στις ημιτελείς οικοδομές, δηλαδή τα γιαπιά. Στην πλειοψηφία τους, οι ημιτελείς οικοδομές είναι αποτέλεσμα της φυσικής πορείας οικονομίας. Αντί να δημιουργηθούν κίνητρα, έμεσα ή άμεσα, για την περάτωση αυτών, οι ιδιοκτήτες τους τιμωρούνται απλά και μόνο γιατί βρίσκονται σε ένα υφησιακό οικονομικό περιβάλλον. Πάντως, ο Υπουργός Οικονομικών προαναγγέλει δραστική μείωση του φόρου μεταβίβασης στα κίνητα από το καλοκαίρι. Η μείωση της φορολογίας της αγοραπολισίας ακινήτων βρίσκεται στον κυβερνητικό σχεδιασμό για τόνωση της κτηματαγοράς. Οι δημοσιονομικές απώλειες θα καλυφθούν από άλλες πηγές εσόδων στο πλαίσιο των αλλαγών στο φορολογικό καθεστώς για τα ακίνητα. Μέσα στο καλοκαίρι αναμένεται να οριστούν και οι νέες αντικειμενικές τιμές, κάτι που θα δείξει και ποιοι θα κληθούν τελικά να βάλουν πιο βαθιά το χέρι στην τσέπη, καθώς τα μεγάλα αστικά κέντρα εμπορικές τιμές έχουν υποχωρήσει κάτω από την τιμή ζώνης. Στην περιφέρεια όμως, αλλά και στις λαϊκές γειτονιές της Αθήνας και του Πειραιά, οι αντικειμενικές τιμές παραμένουν υψηλότερες και με βάση αυτές υπολογίζονται μια σειρά φόροι και τέλη που βαρύνουν τους ιδιοκτήτες. Τους επόμενους 9 μήνες καλούνται Έλληνες φορολογούμενοι να πληρώσουν φόρους αξίας περίπου 5 δισεκατομμυρίων για μια ακίνητη περιουσία η οποία έχει απαξιωθεί. Έτσι, για παράδειγμα, με την εφαρμογή των νέων αντικειμενικών τιμών, ο ιδιοκτήτης ενός παλαιού διαμερίσματος στο Πέραμα, 80 τετραγωνικών, ενώ πλέον ειδικό τέλος 320 ευρώ, θα κληθεί να καταβάλει 400 ευρώ. Αντίθετα, ο ιδιοκτήτης ενός καινούργιου διαμερίσματος στην Κηφισιά, 120 τετραγωνικών, ενώ πλέον είναι 1.350 ευρώ, 1.147 ευρώ.